Ιώνες, Ιωνία μέχρι Νέο Ηράκλειο. Ξέρεις. Ιώνες, δεν πέφτουμε ποτέ, χτισμένοι για κορυφή. Κοιτάμε μόνο τον υδρότα στο τατάμι, φωτιά σε κάθε σετ. Οικογένεια για πάντα, αυτό είναι το respect. Ιώνες, δεν πέφτουμε ποτέ, χτισμένοι για κορυφή. Κοιτάμε μόνο τον από Νέα Ιωνία μέχρι Ηράκλειο φωτιά. Ιώνες για μια ζωή, δεν αλλάζει η καρδιά. Μπήκε στη σάλα, δεν είναι παιχνίδι. Εδώ η πειθαρχία γίνεται ταξίδι. Υδρότα στο πάτωμα, βλέμμα παγωμένο. Κάθε μας βήμα είναι κερδισμένο. Ηλίας Ασπιώτης, αρχηγός στο τιμόνι. Χτίζει χαρακτήρες, όχι μόνο πρωταθλητές όλοι. Όραμα μπροστά και καθαρό μυαλό. Βγάζει πρωταθλητές σε δρόμο δυνατό. Δεν χαρίζεται τίποτα, όλα με δουλειά. Κάθε προπόνηση γράφει ιστορία βαθιά. Όταν οι άλλοι κοιμούνται, εμείς είμαστε εκεί για την κορυφή. Δεν χαρίζεται σε κανένα στη ζωή. Ιώνες, δεν πέφτουμε ποτέ, χτισμένοι για κορυφή. Κοιτάμε μόνο τον υδρότα στο τατάμι, φωτιά σε κάθε σετ. Οικογένεια για πάντα, αυτό είναι το respect. Ιώνες, δεν πέφτουμε ποτέ, χτισμένοι για κορυφή. Κοιτάμε μόνο τον από Νέα Ιωνία μέχρι Ηράκλειο φωτιά. Ιώνες για μια ζωή, δεν αλλάζει η καρδιά. Μυρτό Κανάση, Κούρτη στη γραμμή. Κουρμούσης Παπα-Νικολάου, γράφουν ιστορία μαζί. Ευαγγελία στο ring, το βλέμμα τσάλι. Όταν μπαίνει για μάχη, σωπαίνει η ζάλη. Γιώργος με ρυθμό, κινήσεις σαν σφαίρα. Βασίλης σταθερός, κάθε μέρα και καλύτερα. Διακρίσεις μεγάλες, αλλά μένουμε χαμηλά. Γιατί ξέρουμε η δουλειά μας μιλά. Δεν ψάχνουμε δόξα, δεν ψάχνουμε φήμη. Κυνηγάμε την πρόοδο σε κάθε στιγμή. Κι αν πέσουμε μια φορά, σηκωνόμαστε ξανά. Γιατί οι Ιώνες μάθανε να νικάνε στα δύσκολα. Οι Ιώνες δεν είναι απλά προπόνηση, είναι τρόπος ζωής. Κάθε μάθημα εδώ χτίζει δύναμη ψυχής. Κι όταν σβήσουν τα φώτα και αδειάσει η σάλα, μένει το έργο που χτίσαμε για όλα τα χρόνια. Οι Ιώνες, δεν πέφτουμε ποτέ, χτισμένοι για κορυφή. Κοιτάμε μόνο τον Νέα Ιωνία μέχρι Ηράκλειο φωτιά. Ιώνες για πάντα, μη οικογένεια δυνατά.